Κατοική, ένα κατάστημα που εδώ και 30 χρόνια φροντίζει να σας προσφέρει όλα όσα χρειάζεται το σπίτι σας. Βρίσκεται στην Πετρούπολη, στην Ανατολική Δρομιλίας 93, διαθέτει πάρκινγκ, είναι το μεγαλύτερο κατάστημα της περιοχής και μπορείτε να βρείτε λευκά είδη, χαλιά, είδη διακόσμησης, μικροέπιπλα, έπιπλα κήπου και βεράντας και εποχιακά είδη. Όλα τα δυνατά μπραντς λευκών ειδών βρίσκονται εδώ. Κέντια, Γκυλαρός, Πόλο, Ντάς, Μαγιστσέλιος, Παλαμαϊκή, Μελίνεν, Ινάρτ, Ρυθμός είναι μερικά από αυτά. Κουβερτοπαπλώματα, γούνινες κουβέρτες, παπλωματοθήκες, ριχτάρια, σεντόνια και μαξιλάρια είναι εδώ για εσάς για να τα δείτε, να σας μαγέψουν και όποια επιλέξετε να καταλήξουν στο σπίτι σας ομορφαίνοντάς το. Βρεφικά και παιδικά για τους μικρούς μας φίλους για να τους ομορφαίνουν το δωμάτιο. Είμαστε εδώ για να σας ταξιδέψουμε στον κόσμο του κατοικήν που δεν περιορίζεται μόνο στο κατάστημα αλλά και στο e-shop με 35.000 κωδικούς. Σας περιμένουμε!